Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Μαρίνα Φραγκεδάκη. Είμαι ιδιωτημένη ψυχολόγος. Ολοκλήρωσα το προπτυχιακό μου πρόγραμμα στην ψυχολογία από το University of East London. Το τελευταίο διάστημα ολοκληρώνω τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στη συμβουλευτική και ψυχοθεραπεία από το ίδιο πανεπιστήμιο. Τον τελευταίο χρόνο εκπαιδεύομαι στη συστημική οικογενειακή θεραπεία από το Ιατρικό Ψυχοθεραπευτικό Κέντρο. Η πρακτική μου περιείχε συνεδρίες τόσο διαζώσεις όσο και online. Τον τελευταίο χρόνο πραγματοποιώ ατομικά δικές μου online συνεδρίες με θεραπευόμενους. Η συνθετική προσέγγιση είναι εκείνη που προσαρμόζεται στις ανάγκες του κάθε θεραπευόμενου. Μαζί μπορούμε να γνωρίσουμε καλύτερα κάποιες πλευρές του εαυτού σου, να σε βοηθήσω σε οποιαδήποτε δυσκολία και αν έχεις στις διαπροσωπικές σου σχέσεις και σε οποιαδήποτε άλλη δυσκολία αντιμετωπίζεις, είτε είναι κρίση πανικού, άγχος, στρες, απώλεια ή ακόμα και ένας χωρισμός. Τέλος, μπορώ να σε βοηθήσω να έρθεις σε επαφή με τα συναισθήματά σου. Επίσης όμως μπορείς να απευθυνθείς σε μένα για οποιαδήποτε δυσκολία και αν έχεις. Όλα αυτά φυσικά θα γίνουν κάτω από ένα πλαίσιο που το καλύπτει πλήρως το απόρριτο και μπορείς να μοιραστείς ό,τι εσύ θέλεις. Σε ευχαριστώ για το χρόνο σου και θα χαρώ πολύ να σε γνωρίσω.